Αγαπητοί συνάδελφοι, με χαρά θέλω να σας ενημερώσω ότι ολοκληρώθηκε με επιτυχία το πανελλήνιο διαιτερικό συμπόσιο χειρουργικής ογκολογίας που οργάνωσε η εταιρεία μας στην Λιβαδιά από 16 έως 18 Σεπτεμβρίου του 2016. Το συμπόσιο συνδιοργανώσαμε με την Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας, τους εκπροσώπους της οποίας θέλω να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για την καθοριστική συμβολή τους. Επίσης πρέπει να ευχαριστήσω για την στήριξή τους τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Γεώργιο, τον Δήμο Λεβαδέων, τον Ιατρικό Σύλλογο Λιβαδιάς, αλλά και το τοπικό τμήμα της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας. Στις εκδηλώσεις συμμετείχε επίσης η Επιστημονική Ένωση Φοιτητών Ιατρικής Ελλάδος και οι διπλωματούχοι νοσηλευτές του χειρουργείου. Η γενική ομολογία ήταν η επιτυχία αυτής της διοργάνωσης. Το στίγμα αυτού του συμποσίου ήταν ότι είχαμε σαν συνδιοργανωτές άλλες 10 επιστημονικές εταιρείες χειρουργικού ενδιαφέροντος, θέλοντας να εστιάσουμε και στην ανάγκη παρέμβασης διαφόρων ειδικοτήτων στην αντιμετώπιση ογκολογικών περιστατικών. Ενώσαμε έτσι τις επιστημονικές εμπειρίες και δυνατότητες σε μια εκδήλωση ενημέρωσης τόσο των νεωτέρων χειρουργών αλλά και ημών των παλαιωτέρων πάνω στις εξελίξεις χειρουργικής ογκολογίας. Η ανάπτυξη και οι εξελίξεις της σύγχρονης τεχνολογίας ήταν ένα πολύ σημαντικό μέρος των παρουσιάσεων. Κατά τη διάρκεια αυτών των 3 ημερών στο συνεδριακό κέντρο των πηγών του Τροφονείου Λιβαδιάς είχαμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε πολύ χρήσιμες απόψεις. Συμμετείχαν σαν εισηγητές ή πρόεδροι τραπεζών αλλά και σχολιαστές πάνω από 100 συνάδελφοι του κέντρου και της περιφέρειας, διευθυντές κλινικών, καθηγητές, ιδιώτες χειρουργοί αλλά και συνάδελφοι άλλων ειδικοτήτων. Η Ελληνική Χειρουργική Εταιρεία θα πρέπει να σας είναι γνωστό ότι διοργανώνει και διάφορα άλλα ενημερωτικά σεμινάρια και ημερίδες και στην Αθήνα και στην περιφέρεια. Μάλιστα δε αυτές οι επιστημονικές εκδηλώσεις και ομιλίες είναι ήδη ενιευτημένες στην ιστοσελίδα μας. Συνάδελφοι, η Ελληνική Χειρουργική Εταιρεία, η χειρουργική οικογένεια, είμαστε όλοι οι χειρουργοί. Είσαστε εσείς, είμαστε εμείς, είναι το Διοικητικό Συμβούλιο της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας, είμαστε όλοι μαζί. Μαζί πρέπει να οργανώσουμε και με τον καλύτερο τρόπο τη βελτίωση και ανάπτυξη της χειρουργικής στη χώρα μας. Μαζί να βρούμε λύσεις στα επιστημονικά προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ο Έλληνας χειρουργός. Η συμμετοχή λοιπόν στις διεργασίες της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας πρέπει να είναι μαζική. Θέλω να σας θυμίσω ότι το 30ο συνέδριο της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας έχει προγραμματιστεί από 9 έως 12 Νοεμβρίου του 2016 στη Θεσσαλονίκη. Η Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου και το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας μας σας περιμένουμε στη Θεσσαλονίκη να δώσουμε όλοι μαζί ένα σημαντικό παρόν στη χειρουργική ενημέρωση, στην παρουσίαση των αποτελεσμάτων της εργασίας των Ελλήνων χειρουργών. Στην όμορφη Θεσσαλονίκη λοιπόν. Σας ευχαριστώ.